Το δεξί τους χέρι για να δώσουμε τον οριζόμενο στο άρθρο 59 του Συντάγματος όρκο. Ορκίζουμε στο όνομα της Αγίας και Ομοούσιας και Αδιέρετης Τριάδας να είμαι πιστός στην πατρίδα και το δημοκρατικό πολίτευμα, να υπακούω στο Σύνταγμα και τους νόμους και να εκπληρώνω ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Άξιοι. Άξιος. Συνεχίζουμε τον αγώνα για τη μεγάλη παράταξη, απόψε όλοι εδώ, με αποφασιστικότητα όσο περισσότερο από άλλη φορά. Γιατί αυτή η συγκέντρωση, όχι τηρουμένων των αναλογιών, των δυσκολιών που υπάρχουν, είναι η μεγαλύτερη που έχω κάνει εγώ σε αυτή την αίθουσα σε καλύτερες εποχές. Σας ευχαριστώ όλους που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση και μου δίνετε τη δυνατότητα μια άμεσης επικοινωνίας εν ώψη των εκλογών της 6ης Μαΐου. Σε μια χρονική περίοδο εξαιρετικά κρίσιμη, η κρισιμότερη αναμέτρηση με τα πολεμικά στην Ελλάδα. Και βρίσκουν αυτές οι εκλογές στην πατρίδα μας σε μια πρωτόγνωρη κατάσταση, σε μια κρίση όχι μόνο οικονομική, αλλά πολιτική, κοινωνική, ηθική, εθνική κρίση, πολύπλευρη και πολυεπίπεδη. Εάν δεν υπάρξει βιώσιμη κυβέρνηση, θα είναι τέτοιος ο κατήφορος που δεν θα συμμαζεύεται. Μπορούμε να ανακάψουμε σε 10 χρόνια, αλλά αν όμως υπάρξει αστάθεια, δεν φτάνουν τα 20 και τα περισσότερα χρόνια. Και αυτή η μισθή και οι συντάξεις που υπάρχουν σήμερα θα είναι ένα όνειρο μακρινό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Όσον αφορά τα αστεία των άλλων που θα κυβερνήσουν και θα διαγράψουν τα χρέη, είναι αστεία πραγματικά. Είναι πολιτικές αθλιότητες που φτάνουν στην αποτυχία. Να αναζητηθούν ευθύνες και να παραπεμφθούν σε ειδικό δικαστήριο εκείνοι που δολοφόνησαν την Ελλάδα. Όταν είδα ότι η πατρίδα μου είναι σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης και μπορώ να γνωρίζω πάρα πολλά σε βάθος, γιατί είμαι εκεί κοντά στα κέντρα και στα εξωθεσμικά κέντρα παρακολουθώ τις αθλιότητες τους, σκέφτηκα ότι δεν έχω το δικαίωμα να παραμείνω αδρανής, απλός θεατής σε αυτές τις εξελίξεις. Μπορεί βέβαια να με χτυπήσω όπως εσείς, αλλά όμως αισθάνθηκα ότι έχω υποχρέωση να είμαι στην πρώτη γραμμή του αγώνα. Στο λόγο της τιμής μου είναι να μπορέσω να συμβάλλω στο μέτρο που εγώ μπορώ, και όταν είσαι πολιτικός παλιός πρέπει να έχεις ένα παρελθόν δημιουργικό. Πρέπει να έχεις ένα παρόν και να πεις τι θα κάνεις στο μέλλον. Εγώ λοιπόν έρχομαι απόψε εδώ σε εσάς και μπορώ να απολογηθώ για το παρελθόν. Και είμαι περήφανος για το παρελθόν. Με τη δική σας την εντολή και με τη δική μου υπογραφή κάναμε το νοσοκομείο του Βόλου. Αυτό το έκανε η Νέα Δημοκρατία, το κάναμε μαζί. Μαζί κάναμε το περιφερειακό νοσοκομείο πανεπιστημιακό της Λάρισσας. Μαζί κάναμε, όταν ήμουν πάλι υπουργός, το πολιτικό αεροδρόμιο της Νέας Αγιάννου. Υπάρχουν πιο μεγάλα έργα από αυτά. Δεν υπάρχουν πιο μεγάλα έργα. Δοκίμασα τις αποχές μου απέναντι στα συμφέροντα. Ένας πολιτικός δεν φτάνει να είναι έτοιμος. Είναι απαραίτητο αυτό. Αυτονόητο. Πρέπει να είναι απέναντι στους απατεώνες και στους ανέτοιμους. Να μάχεται εναντίον τους. Εγώ ξέρω τι είχα υποστεί όταν άρχισα τον πόλεμο εναντίον του Κοσμοτά. Να δείτε πόσο δύσκολος είναι αγώνας να το δώσεις όταν ήταν υπόθεση του χρηματιστηρίου. Εκείνη η συμφορά που λαιλάτισαν τον κόσμο, τον κατασπάραξαν, τον έκοψαν. Έδωσα μια μάχη, έδωσα μάχη στη Βουλή. Όταν επιχείρησα να έρθω σε σύγκρουση με τους πετρελάδες, τους κολοσσούς, 4, ούτε 5 δεν χρειάζεται, 4 βέβαια. Στην Ελλάδα βρέθηκα μπροστά σε τραγικό δίλημμα. Προχωράω
Στις αποκαλύψεις τις σταματάω. Όταν τα στοιχεία έρχονται στα χέρια μου, τότε αισθάνομαι ότι δεν έχω δικαίωμα να υποχωρήσω. Παρά τις επιλές για την οικογένεια, για μένα, για το παιδί μου και τους όποιους κινδύνους. Όταν είσαι στην πρώτη γραμμή πρέπει να είσαι έτοιμος να πέσεις. Αλλιώς πας στο σπίτι σου. Ένας αγώνας 8 χρόνια. Με μια δικαιοσύνη απαράδεκτη. Έξω από τη Βουλή 2 χρόνια έδωσε τον αγώνα ζωής. Δεν φοβάμαι, δεν έχω υπαρξιακό πρόβλημα. Να έχω καλά με τη συνείδησή μου. Έχω εμπιστοσύνη σε ενέργειες που κάνω και θα προχωρήσω. Πιστεύω ότι κάνω το καθήκον μου απέναντι στο κοινωνικό σύνολο και στον εαυτό μου βασικά. Και δεν μπορεί να μου κόψει κανένας τον δρόμο προς τη Βουλή, μόνο οι πολίτες της Μαγνησίας. Αλλά θα ήθελα απόψε εδώ, αυτά τα μεγάλα κανάλια, να δουν αυτή τη συγκέντρωση, πιστεύω θα σταματήσουν να απειλούν. Θέλω να συμβάλλω στην κάθαρση. Να κάνω αγώνα μαζί με άλλους και με τον Πρόεδρο να αποκαλυφθούν και να παραπευθούν στη δικαιοσύνη αυτοί που διέπραξαν την εθνική προδοσία.